γιατί μένει στην Πασιόν. Και επειδή έχει ανεπτυγμένο το αίσθημα της φιλοξενίας, είπε να τη διασκεδάσει λίγο. Και εμένα πάλι πώς μου φάνηκε πως την κοιτούσε σαν Συριανό ξερολούκουμο. Έλα βρε Κατερίνα, άντρας είναι, μην δίνει σημασία σε αυτά. Εγώ είμαι σίγουρος ότι θέλει εσένα. Άλλωστε το λέει και η παροιμία. Παπούτσι από τον τόπο σου κι ας είναι και μπαλωμένο. Εγώ είμαι τον μπαλωμένο? Όχι, έτσι λέει η παροιμία. Αχ βρε κύριε Κώστα, ξέρω πόσο πολύ με θέλετε για νύφη σας. Και ο πατέρας μου τον Αλέξη θέλει για γαμπρό του. Αλλά πολύ φοβάμαι ότι ο γιος σας έχει άλλη άποψη επί του θέματος. Εσύ τι άποψη έχεις επί του θέματος? Την καλύτερη. Τον ατελείωτο έχουνε. Συχτήρι. Παρακαλώ. Α, έλα Χριστίνα μου, τι κάνεις? Πώς και με θυμήθηκες τόσο πρωί βρες, στον ύπνο σου με έβλεπες? Τι συμβαίνει με τη Μάντια, δεν ξέρω. Ποιες φωτογραφίες, ποιο νησί? Δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Η Μάντια μέχρι χθες ήταν εδώ μέσα μου εκεί. Σήμερα δεν ξέρω τι να σου πω. Ναι. Ναι, σε κλείνω τώρα Χριστίνα μου γιατί χτυπάει το κινητό μου. Γεια σου, ναι. Ναι. Α, έλα Τατιάνα μου, τι κάνεις? Πώς και με θυμήθηκες? Ο Νίκος καλά? Η Μάντια δεν ξέρω τι να σου πω. Πάντως μέχρι χθες ήταν εδώ μέσα μου εκεί. Ναι. Ναι. Έλα Νίκο μου, τι κάνεις? Καλά είσαι? Όχι Τατιάνα μου, όχι ο δικός σου, με τον άλλο, τον ξυρισμένο μιλάω. Ο δικός σου την έχει την τρίχα κάγκελο. Αλήθεια Τατιάνα, να σε ρωτήσω, όταν σε φυλάει γρατσουνάει? Ναι. Ναι. Μου το έκλεισε. Έλα Νίκο μου, με σένα μιλάω τώρα. Ναι. Η Μάντια, δεν ξέρω τίποτα για τη Μάντια, ούτε για φωτογραφίες και τα τι αυτά. Άμα μάθω νεότερα θα σε ενημερώσω. Άντε Χρυσό μου, τώρα σε κλείνω, γεια σου, γεια. Πανάθεμας. Παλαιοκόριτσο. Ποιος να είναι τώρα? Λες να βάλε και η Νέτη μεσημεριανό? Ναι. Ποιος είναι? Ο Καμπούρης. Δεν ξέρω κανένα με αυτό το όνομα. Και σε παρακαλώ να μην ξαναπάρεις τηλέφωνο. Με φάγανε πια αυτά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σε λίγο θα αρχίσουν να με παίρνουν και από τα κανάλια της Θεσσαλίας. Τι έγινε? Τι κυκλοφορούμε στο νησί και χωρίς απόκρυψη τώρα? Η περούκα που έκανες τόση φασαρία για να στη στείλω μου είναι? Φτούσου ρε. Να σου πω. Άσε. Να σου πω μωρέ, τι ήταν αυτό που έκανες? Μαγιά ήτανε? Έλα εδώ, σου μιλάω. Ήταν το λιγότερο που μπορούσα να κάνω, τέτοιος που είσαι. Τι είμαι? Γιάννα, αντί θα μου δώσεις την αυτόγραφη? Ναι, γλυκιά μου. Έλα. Μου χρωστάς μια απάντηση. Είσαι κομπλεξικός. Τι είμαι? Πολύ μεγάλος κομπλεξικός κιόλας. Ωραία, και εσύ δηλαδή τι κάνεις τώρα με τους κομπλεξικούς? Τους φτύνεις? Άμα είναι αυτής και τον εαυτό σου, που είσαι η μεγαλύτερη κομπλεξικιά της Ελλάδας. Εγώ είμαι η μεγαλύτερη τραγουδίστρια της Ελλάδας. Αυτό λέω. Έχεις κόμπλεξ ανωτερότητας. Μας δίνετε και εμάς ένα αυτόγραφο? Ναι, γλυκιά μου. Μάλιστα. Τι θα γίνει τώρα με τα αυτόγραφα? Ζηλεύει? Ναι, ζηλεύω. Χαίστηκα. Όχι, δεν χαίστηκες. Αλλιώς δεν θα τηλεφωνούσες στους δημοσιογράφους να τους πεις ότι μένω στο σπίτι σου για να έρθουν να με φωτογραφίσουν. Τι έκανα? Ναι, παίξτε μας τώρα κι αθώα περιστερά. Αλλά βέβαια, πώς θα κερδίσεις κι εσύ λίγη δημοσιότητα? Σε λίγο θα σε προτιμούρεις όλα τα δελτία ειδήσεων. Άσε που θα κάνεις και διαφήμιση στα κοσμήματά σου. Τι λες παιδί μου τώρα? Ποια κοσμήματά μου? Ποιος στείλει δημοσιότητα μέσα από σένα? Εγώ ζητώ. Τι κάνεις παιδί? Έλα αγάπη μου. Για να μην νομίσω ότι μόνο η Βύση και η Βανδί κάνουν διεθνή καριέρα. Ορίστε η απόδειξη. Δεν θέλω τώρα να σε στεναχωρήσω, αλλά οι άνθρωποι είναι Ρουμάνοι. Ζητιανεύουν και εσύ τους γράφεις τα χέρια. Άσε μας. Χαρτομάντιλα πουλάνε. Διεθνή καριέρα.
Να θεμάτι, πανάθημα. Τι θα κάνουμε τώρα, ρε Γιώτα? Δεν ξέρω τι να πω έτσι όπως τα έκανε. Και να πω ότι δεν της το είπα. Της το είπα. Παράτα τα όλα και γύρνα τώρα. Δεν μ' άκουσε και να τα αποτελέσματα. Ποια όλα, Γιώτα μου, ποια όλα? Τι έκανε πάλι η τρελή Παναθεμάτη? Διακοπές δεν είπαμε, ρε Άντζελα. Τι να τις κάνει, Γιώτα μου, τις διακοπές, Παναθεμάτες? Άλλο είναι το θέμα μας τώρα. Και στο Στάθη τι θα πούμε? Γιατί θα το μάθει. Θα βουήξουν τα μεσημεριανάδικα. Τα κανάλια θα το έχουν πρώτο θέμα. Η Μάντια έκανε τη μουγγί, ενώ στην πραγματικότητα έκανε τα μακροβούτια της στις όμορφες παραλίες των Σπετσών. Θα γράφει το κρόλ με πελώρια γράμματα στις ειδήσεις. Και άμα γράφει μόνο αυτό, καλά θα είναι. Αχ, θα με πεθάνει το παλιοκόρτσο. Θα με πεθάνει με τις απερισκεψίες της. Έλα, ηρέμησε τώρα. Όχι, ρε Γιώτα! Πώς μου ζητάς να ηρεμήσω? Τι να ηρεμήσω? Εύκολο το έχεις. Ο τύπος θα είναι. Αχ, άρχισαν οι δημοσιογράφοι να έρχονται και στην πόρτα μας τώρα. Πήγαινε, κοριτσάκι μου, πήγαινε να ανοίξεις. Πήγαινε και διώξου σου. Ρε καλώς το Στάθη. Να, και μόλις τώρα είχαμε την κουβέντα σου με τη Γιώτα, Γιώτα? Τώρα μόλις της έλεγα. Καλά, αυτός ο Στάθης δεν θα πατήσει το πόδι του ένα πρωινό εδώ μέσα να δει πώς ξυπνάει η καλή του? Να, που το πάτησα σήμερα. Που είναι το πιο ακατάλληλο πρωινό. Γιατί, δεν ξύπνησε ακόμα? Πώς, ξύπνησε. Πώς δεν ξύπνησε? Και γιατί δεν είναι μαζί σας? Μήπως τη στείλατε στο μανάβι να πάρει κανένα ζαρζαβατικό, να θυμηθεί και την ταπεινή καταγωγή της? Πες κάτι κι εσύ, ρε Γιώτα. Άστο, το μάθε. Έλα εδώ. Σε ποιον το πες, λέγε? Ποιο? Το ότι είναι η Μάντια εδώ και μένει στην Πασιόν. Είσαι τρελός ρε, σε κανέναν, αφού τα είπαμε αυτά, δεν είμαι καρφί. Έλα ρε Γρηγόρη τώρα, θυμήσου. Λέγε, ήσουν χθες στον μπαρ του Μινά. Και σε ποιον το πες, θυμήσου. Ρε, εσύ, σε κανέναν, γιατί μόλις είδα την ταυτότητα, ναι. Έμεινα έτσι με το στόμα ορθάνυχτο. Αυτό φοβάμαι. Ποιο? Το ότι έμεινες με το στόμα ορθάνυχτο. Το πες όλο τον μπαρ. Έλα ρε υπερβολική που το πες όλο τον μπαρ, κανένας δεν ήταν. Είχαν φύγει όλοι. Μόνο εκείνοι οι δύο οι τύποι ήταν που χορεύανε μαζί μας και ήταν και λιώματα κιόλας. Αυτά τα δύο λιώματα είναι δημοσιογράφοι και φέραν και άλλους δημοσιογράφους και φωτογραφίσανε τη Μάντια στην Πασιόν. Και θα τα πάνε τώρα στον τύπο, το κατάλαβες? Έλα ρε, εσύ έγινε αυτό το σκηνικό. Και το προκάλεσα εγώ δηλαδή. Ναι, εσύ τι φταίς, εσύ έκανες αυτό που ξέρεις να κάνεις. Μαλακίες. Σ' ακούω, Άντζελα. Τι ήθελε η κόρη σου σε αυτό το νησί? Πού θες να ξέρω, Χριστιανέ μου? Στο μυαλό της μέσα είμαι μπα. Λουλουδού. Αν δεν με πεις με το όνομά μου δεν απαντώ. Λέγε την κοινωνία μου μέσα, λέγε. Διακοπές. Πήγε διακοπές το κορίτσι να ξεκουραστεί λιγάκι. Να ξεκουραστεί? Από τι, Λουλουδού? Γιατί να παίξει όλο αυτό το θέατρο σε μένα? Γιατί? Δεν μπορούσε εμένα να μου πει την αλήθεια? Τι είχε να κρύψει? Μήπως γνώρισε κάποιον στο νησί όταν πήγε να γυρίσει το βίντεο κλιπ και τώρα πάει να τον συναντήσει να χαρούν τον έρωτά τους? Δεν μιλάτε, Αν συμβαίνει τέτοιο πράγμα θα τη λιώσω τη βρώμα. Θα τη σβήσω από το χάρτη της Ελλάδας. Ως εδώ και μη παρέκει. Για σταμάτα σε παρακαλώ. Ποιος είσαι εσύ που έρχεσαι και βρίζεις και απειλείς την κόρη μου μέσα στο ίδιο μου το σπίτι? Για μαζέψου σε παρακαλώ. Και στο κάτω-κάτω της γραφής και εσύ δεν είσαι κανένας αθώος. Και εσύ τη φωλιά σου χεσμένη την έχεις. Τι εννοείς, Άντζελα? Ο κύριος από εδώ, ενώ ήξερε ότι η κοπέλα του ήταν άρρωστη και κλεισμένη μέσα στο σπίτι της μάνας της, εδώ δηλαδή, τάιζε τη γραμματέα του και χαριεντίζονταν μαζί της σε ένα ακριβό εστιατόριο, τέλος πάντων. Δεν θυμάμαι και το όνομά του γιατί έσβησα το μήνυμα. Ποιος έστειλε αυτό το μήνυμα? Η σκρόφα η Άννα, Μη σε νοιάζει, θα την κανονίσω εγώ αυτήν. Δεν πειράζει, Άντζελα, που έσβησε το μήνυμα. Έχω κι εγώ κάτι πρόσφατο να θυμηθώ που έχει να κάνει με το Στάθη μας και την καινούρια του γραμματέα. Τι γίνεται, γιαγιά? Γύρισες κιόλας. Ναι, δεν μπορούσα να κάνω κοσμήματα σήμερα. Να σου βάλω να φας? Μπα, δεν πεινάω. Πολύ ησυχία μέσα. Τι, φύγανε οι δημοσιογράφοι?
Δημοσιογράφος τους ζες εσύ αυτός? Σαν κανίβαλοι ήταν, λες και τους φέρανε από τα βάθη της ζούγκλας, ευτυχώς ψυχομπίστηκαν. Τι έγινε το πρωί? Ρε παιδάκι μου, σηκώθηκε η κοπέλα να πιει τον καφέ της και μόλις ανοίγει την πόρτα, αυτοί οι κανίβαλοι φωνάζουνε «Νάτι, νάτι» και βγάλανε από τις τσάντες τις μηχανές τους και αρχίσαν να την τραβάνε αβέρτα. Και αυτή πώς αντέδρασε? Έμεινε με το στόμα ανοιχτό, καθόλου όμορφη δεν την έβγαλαν. Μετά πήρε τους δρόμους ελαφιασμένη. Πού πήγε δεν ξέρω. Δεν γύρισε ακόμη? Γύρισε, μάζεψε τα πράγματά της και έφυγε. Έφυγε για πού? Για την Αθήνα. Με ευχαρίστησε, με φίλησε και πήγε στο καλό. Καλύτερα. Να ηρεμήσουμε λίγο. Ιδιότροπο κορίτσι. Και πολύ ψώνιο. Τι με κοιτάς έτσι, Λουλουδού? Έτσι τρως κάθε μέρα? Ναι, όταν μ' αρέσει τόσο πολύ, να. Δεν περίμενα να μαγειρέψεις τόσο ωραία η Άντζελα. Εξάλλου πώς διατηρώ αυτό το κορμί? Μανούλα μου. Κοριτσάκι μου, σώπα. Σώπα, μην κλαις, κοριτσάκι Και μου. πώς θα μην κλαίω, αφού τα έκανα σκατά. Γιατί το λες αυτό, αγάπη μου? Στάθη μου, εδώ είσαι? Πού να είμαι, βρε αγάπη μου, πού να είμαι? Εδώ με τα κορίτσια, περιμένουμε να γυρίσεις από τις πέτσες. Να σε σφίξω στην αγκαλιά μου, να ηρεμήσεις λιγάκι. Τι λέει? Δεν ακούς. Θα πέρασε τον παθό στον τάραχο με τους καταραμένους παπαράτσι, Αχ, να μην αφήνουν έναν άνθρωπο να κάνει τις διακοπές του ήσυχα. Έσχος! Συγγνώμη, Μανούλα μου. Ο Στάθης τα λέει αυτά ή τα ακούω από μόνη μου, γιατί έχω πάρει και 2 δραμαμίνες. Αχ, μωρέ, το καημένο, την τζαμένο, μωρέ, πήρε δραμαμίνες γιατί το πειράζει θάλασσα, μωρέ. Το πειράζει. Βρε αγάπη μου, αυτό το δελφίνι δεν σου πάει. Γιατί δεν με πήρες και εμένα ένα τηλέφωνο? Γιατί δεν με πήρες να έρθω να σε πάρω με το σκάφος? Μπράβο, παλικάρι μου, μπράβο. Έχει δίκιο ο Στάθης μας, βρε, έχει δίκιο. Τι το θέλουμε το δικό μας τον άνθρωπο για μια δύσκολη ώρα? Γιώτα μου. Θα τρελαθώ τελείως εγώ σήμερα. Σώπα, βρε κόρης μου, θα τρελαθείς. Άντε βρε χάζα, θα σπάγω τώρα στο σπιτάκι μας, να ξαπλώσεις την κρεβατάρα σου, να χαλαρώσεις, να ηρεμήσεις και όλα θα γίνουν όπως πριν. Θα κοιτάξω εγώ το θέμα να το κλείσουν αυτό στην τηλεόραση και όλα θα πάνε με λιγάνα θα είναι. Μπράβο ρε Στάθη, γι' αυτό σε πάω. Ώρες. Κι εγώ είχα ζει που έκλαιγα γιατί έψαχνα να δω πώς θα σου δικαιολογηθώ. Άντε βρε χαζό, κούρνιας έτσι. Επειδή θέλεις να πας διακοπές μόνη σου. Ήσουν απλώς